Πήγαινε εδώ σε τα Valor Points που έχεις, που μας βάλεις και εξαργύρωσέ τα. Εγώ έχω Valor Points ή αρχίδια? Εγώ αρχίδια, δεν έχω. Berserker Range. Χως. Τον είδα τον Druid, τον είδα. Να τους. Cyclone. Will of the Forsaken. Nature's Rest. Cyclone. Πόσους αυτόν τώρα και θα τη φτιάξουμε τη φάση. Berserker Range. Barkskin. Πιάστονε. Deathly Calm. Blade Storm. Που είχα κάνει και τη spell όλα από πάνω του. Disarm. Trinketed. Intimidating Shout. Φύγα ξανά. Berserker Range. Φύγα ξανά. Ξανά και ξανά. Τον έφαγα, αφού του είχα περάσει απ' όλα πάνω. Είχε πάνω του απ' όλα. Πήγαινε εξαγίωσε τα Valor